βρε αγαμέμνονα, δεν φόρεσα τα γάντια μου και κοίτα πως έγινα σήμερα. Αχ, βρε Σόλωνα, σήμερα ήσουν καταπληκτικό στην εγχείρηση. Σε παραδέχτηκα, καμάρωσα για σένα, βρε. Βρίσκεις, Είσαι αητός, βρε, αητός θα γίνεις. Αητός, στο πως ένα αγαμένο φίλος μου είσαι. Φέτος δεν έχω διαβάσει καθόλου. Στην ορολογία είμαι σκράπας, δεν ξέρω τι μου γίνεται. Τι να την κάνεις στην ορολογία, βρε, εσύ. Έχεις ταλέντο εσύ να πούμε. Εσύ μπορείς να δεις κάποιον, ας πούμε, από μακριά και να καταλάβεις τι έχει, καταλαβες. Έλα, με κάτσε και τρέμω. Κοίτα, η αλήθεια είναι βέβαια ότι πιάνει το μάθημα. Παραδείγματος χάρη, κοίτα τον κύριο, το βλέπει. Το είδες πως περπατάει τον κύριο. Λοιπόν, είναι τυπικό, να μας λέει ποιο το κοιτάμε. Είναι τυπική περίπτωση αυτός. Αυτός έχει πρόβλημα στον αφιένα, ο τρίτος σπόνδυλος με τον τέταρτο έχουν προβληματάκι, δίνει λάθος εντολή και περπατάει στραβά, φαίνεται. Κοίταξε, να σου πω κάτι, μπορεί να είσαι αητός εσύ, εγώ να μην μπεκάτσα, αλλά πιστεύω ότι αυτός ο κύριος έχει πρόβλημα με τη μέση του, γι' αυτό και ρίχνει βάρος μπροστά για να μην πονάει. Τι λες ρε, δεν είσαι υπεριστέρα είσαι, Έλα, όχι τη μέση του έχει. Όχι, είναι ο αφιένας τυπικό. Ένα στοιχηματάκι, θες να βάλουμε. Εσύ με μέσα ρε, Ένα χιλιάρικάκι. Βάλε ρε μάγκα, βάλε ρε μάγκα. Φώναξε τον. Αφιένας του. Φώναξε τον. Συγγνώμη, καλησπέρα σας, εδώ της ιατρικής είμαστε φοιτητές. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Ευχαριστούμε, σας βλέπω μακριά, σας βλέπω μακριά που περπατούσατε εδώ που ερχόσαστε κατά εδώ και επειδή περπατάτε κάπως μυστήρια είπαμε να κάνουμε μια διάγνωση και βάλαμε στοίχημα από ένα χιλιαρικάκι. Εγώ λέω ότι πάσχετε από αφιένα γιατί φαίνεται το σύνδρομο. Ο κύριος λέει ότι πάσχετε τη μέση. Από τι από τα δύο πέστε μας για να ποιος θα κερδίσει, ποιος θα χάσει. Παιδιά, το χάσαμε και τρεις στο στοίχημα. Ποιος είναι, τι είσαι. Εγώ έβαζα στοίχημα ότι θα είναι κλανιά. Χαίστηκα. Άσε αγαμίμωνα.